Γεια σας. Ξέρετε αυτό το συναίσθημα που το μυαλό σου είναι γεμάτο από τόσα πολλά πράγματα που πρέπει να κάνεις? Να τα θυμάσαι όλα. Το deadline στη δουλειά, το σχολείο των παιδιών, το σούπερ μάρκετ, το τι πρέπει να πλύνεις, τι πρέπει να καθαρίσεις. Μικρά καθημερινά πράγματα που μαζεύονται το ένα πάνω στο άλλο και οδηγούν στο mental load. Αυτό ακριβώς είναι το mental load. Και αν με ρωτάτε, είναι εξαντλητικό. Για χρόνια πάλευα με αυτό και ένιωθα ότι είμαι η τελευταία στη λίστα μου. Γι' αυτό δημιούργησα μια σειρά από 7 δεκάλεπτους διαλογισμούς, για να βάλουμε μια παύση, να πάρουμε μια ανάσα και να θυμηθούμε ότι είμαστε κι εμείς σημαντικές. Όχι απλά σημαντικές. Πρέπει να είμαστε πρώτες στη λίστα μας. Ελπίζω να καταφέρετε να πάρετε την παύση που χρειάζεστε.